Καλημέρα σας αγαπητοί μου αδερφοί. Καλημέρα σε όλους εσάς που μας αγαπάτε και μας παρακολουθείτε μέσα από το κανάλι Γέρον Νεκτάριος. Ευχαριστούμε όλους εσάς που συνδράματε και βοηθήσατε ώστε το κανάλι μας να ξεπεράσει τις 100.000 και προς τούτο έχει γίνει και ένας μεγάλος διαγωνισμός για την αγάπη τη δική σας. Να ανταποδώσουμε αυτή την αγάπη τη μεγάλη τη δική σας με μικρά δώρα προς όλους σας. Γι' αυτό όσοι θέλετε να λάβετε μέρος στον διαγωνισμό, τον οποίο κάνει το κανάλι μας Γέρον Νεκτάριος στο YouTube, παρακαλώ να δείτε το βίντεο για το διαγωνισμό, να δείτε τους όρους συμμετοχής που είναι πάρα πολύ εύκολοι και έτσι να λάβετε και εσείς μέρος σε αυτή τη μεγάλη κλήρωση. Δείτε λοιπόν το βίντεο γύρω από το θέμα του διαγωνισμού. Σας ευχαριστώ πάντως για ό,τι έχετε κάνει και συνεχίζετε να κάνετε για εμάς και το μοναστήρι μας. Έρχομαι τώρα στο θέμα «Ρωτήστε το γέροντα». Έχω αρκετά ερωτήματα, σήμερα θα εξετάσουμε ένα ερώτημα, το οποίο ερώτημα όπως μου το έχετε θέσει είναι σε ποια εποχή βρισκόμαστε γέροντα. Βλέποντας οι άνθρωποι να συμβαίνουν διάφορα γεγονότα στην εποχή μας, αναρωτιούνται πού βρισκόμαστε, σε ποια εποχή ζούμε, τι μέλει να συμβεί. Θα πρέπει να πούμε ότι αυτό δεν είναι κάτι το πρωτοφανές. Πάντοτε όταν στην ανθρωπότητα συνέβαιναν μεγάλα γεγονότα, είτε λοιμοί, είτε σεισμοί, είτε πείνες, είτε δυστυχίες, είτε πόλεμοι, οι άνθρωποι πάντοτε εξέταζαν κατά πόσο έχουν σχέση με τα έσχατα, με τις έσχατες ημέρες και με τη Δευτέρα Παρουσία. Η αλήθεια είναι ότι όσο περνάνε τα χρόνια, η ανθρωπότητα πλησιάζει προς τη Δευτέρα Παρουσία, προς τις ημέρες του Αντιχρίστου. Αυτό το λέει η Αγία Γραφή, δεν το λέμε εμείς. Θα έρθει πρώτα η Μεγάλη Αποστασία, την οποία ήδη ζούμε, απομακρυσμένοι άνθρωποι από το Θεό, και γι' αυτό κάναμε εμείς και αυτό το κανάλι, προσπαθώντας να βοηθήσουμε τους ανθρώπους να μην φύγουν μακριά από το Θεό, που είναι η μοναδική ελπίδα σωτηρίας τους. Διότι όσοι απομακρυνθούν από το Θεό και πέσουν στα δίχτυα του διαβόλου, αυτοί θα χαθούν. Το 1984 κυκλοφορήσαμε αυτό το βιβλίο. Το 1983 έκανα την πρώτη ομιλία στην Αθήνα, «Έρχεται ο Αντίχριστος». Τότε κυκλοφορούσαν σε κασέτες, δεν υπήρχαν καν τα CD ή τα DVD. Αμέσως εκείνη η κασέτα κυκλοφόρησε πάνω από 500.000 αντίτυπα. Διανεμήθησαν σε ολόκληρη την Ελλάδα. Δεν προλαβαίναμε να εκτυπώνουμε αντίγραφα των κασετών. Έφτασαν μέχρι και το εξωτερικό. Ευρώπη, Αυστραλία, Αμερική, με αποτέλεσμα να μας καλούν για ομιλίες, για να μιλήσουμε για τα σημεία των καιρών που ξεκίνησαν να φαίνονται ολοκάθαρα, και έγινε η αιτία αυτές οι ομιλίες, καθώς και αυτό το βιβλίο, το «Πότε θα γίνει η Δευτέρα Παρουσία», είναι το βιβλίο που γράφτηκε και ξεσήκωσε τότε το λαό να γίνουν οι διαδηλώσεις κατά των νέων ηλεκτρονικών ταυτοτήτων. Τότε δεν υπήρχαν ηλεκτρονικές ταυτότητες, ούτε καν κατά των νέων ταυτοτήτων. Λοιπόν, αν και εμείς μέσα εδώ στο βιβλίο είχαμε γράψει ότι έρχεται σκλαβιά. Θα βαδίσουμε σε περιοριστικά μέτρα όσο θα βαδίζουμε προς την εποχή του Αντιχρίστου. Έτσι αυτό το βιβλίο γράφτηκε αμέσως το 1984, το 1983 η ομιλία. Πού βαδίζουμε λοιπόν? Το 1994 ένας πάρα πολύ καλός κληρικός της Ιεράς Μητροπόλεως Ιερισσού, που έχει χτίσει εκεί και το ησυχαστήριο Φοβερά Προστασία, ο πατήρ ο γέροντας Χριστόδουλος Αγγελόγλου, πνευματικό παιδί του γέροντα και Αγίου Παϊσίου, έγραψε αυτό το βιβλίο. Στη Δύση της ελευθερίας μας. Πού βρισκόμαστε? Στη Δύση της ελευθερίας. Έγινε ανάρπαστο και αυτό το βιβλίο εκείνη την εποχή, ότι η ανθρωπότητα βάδιζε πλέον
προς τη δύση της ελευθερίας του ανθρώπου. Δεν είμαστε στην Ανατολή της ελευθερίας. Οι άνθρωποι όσο περνούν τα χρόνια θα χάνουν τα ανθρώπινα δικαιώματά τους. Η ελευθερία μας θα καταστρατηγείται. Και θα καταστρατηγείται με διάφορες αφορμές. Θα γίνονται διάφορα γεγονότα όπου θα καταστρατηγούνται η ελευθερία μας. Έτσι λοιπόν θα σας θυμίσω ότι έπεσαν οι δίδυμοι πύργοι. Δεν είμαι ειδικός να εξετάσω πώς έπεσαν οι δίδυμοι πύργοι, αλλά κάποιοι όμως εκμεταλλεύτηκαν το γεγονός και αρχίνησαν και είπαν από όλα τα κανάλια ότι η αυριανή ημέρα δεν θα είναι τίποτα όμοιο με τη ζωή που ξέραμε πιο πριν. Όλα αλλάζουν. Όσοι έχετε κρατήσει ή έχετε βίντεο από το YouTube, δείτε δηλώσεις πρωθυπουργών, δείτε δηλώσεις υπουργών, ότι πλέον τίποτα δεν θα είναι όμοιο με το χθες. Και πράγματι στη ζωή μας εισέβαλαν παντού οι κάμερες που παρακολουθούν κάθε κίνηση του ανθρώπου. Κάμερες παντού. Έτσι πράγματι είμαστε σε μία εποχή που η ελευθερία του ανθρώπου σιγά σιγά χάνεται, περιορίζεται. Το βλέπετε και εσείς με αφορμή πολλά γεγονότα που συμβαίνουν στη ζωή μας, κάποιοι τα εκμεταλλεύονται για να εφαρμόσουν τα δικά τους μέτρα. Για να βγεις έξω από το σπίτι πρέπει να πατήσεις αυτό το νούμερο ή να έχεις ένα χαρτί. Ελεγχόμενη κίνηση. Ελεγχόμενη πορεία. Τα πάντα τα οποία γίνονται είναι κάτω από έναν έλεγχο. Άρα δεν είμαι ελεύθερος να κάνω αυτό που εγώ έχω αποφασίσει. Βλέπετε ότι εδώ έχουμε καταστρατήγηση των προσωπικών ελευθεριών και δικαιωμάτων του ανθρώπου. Στην ερώτησή σας λοιπόν, σε ποια εποχή βρισκόμαστε, σας απαντούμε όπως και εσείς πλέον το διαπιστώνετε και το διαπιστώνει όλη η ανθρωπότητα. Είμαστε, όπως γράφει ο Γέροντας Χριστόδουλος, στη δύση της ελευθερίας μας. Στη δύση της ελευθερίας μας. Ένα αξιόλογο βιβλίο, το οποίο αξίζει να το μελετήσετε και να το αναζητήσετε. Το ίδιο ακριβώς είχαμε γράψει το 1984. Το 1983 κάναμε την ομιλία που σας είπα, βγήκε πάνω από 500.000 κασέτες μαγνητοφώνου και με το 1984 μετά γράψαμε το βιβλίο «Πότε θα γίνει η Δευτέρα παρουσία», τα οποία αναφέρονται σε όλα αυτά τα σημεία τα οποία βιώνουμε σήμερα. Και αυτό το βιβλίο, όπως σας είπα, το είχε διαβάσει και ο Άγιος Παΐσιος, όπου το 1987 έγραψε και την επιστολή για τον Αντίχριστο και το 666. Σε ποια εποχή βρισκόμαστε λοιπόν? Στην εποχή κατά την οποία χάνουμε την ελευθερία μας. Δει και χάνεται η ελευθερία του ανθρώπου. Θα έρχονται από εδώ και πέρα όλο περιοριστικά μέτρα ως προς τις κινήσεις μας. Πάντοτε με μία αφορμή. Αφορμή θα είναι ό,τι βρίσκουν. Στην αρχή έπεσαν οι δίδυμοι πύργοι για να περιορίσουν την ελευθερία μας και τις κινήσεις μας κάτω από κάμερες. Τώρα βρέθηκε άλλη αφορμή. Αυτό το οποίο βιώνουμε σήμερα και το γνωρίζετε όλοι. Και κάτω από αυτή την αφορμή βρήκαν οι δυνάμεις του σκότους την ευκαιρία να περιορίσουν την ελευθερία και τις κινήσεώς μας. Στο επόμενο βιντεάκι μας θα ακούσουμε και θα αναφερθούμε στο πού βαδίζει πλέον μετά την ελευθερία, πού βαδίζει η ανθρωπότητα. Αυτό είναι το επόμενο ερώτημά σας που μου έχετε κάνει, το οποίο θα το δείτε στο αμέσως επόμενο βιντεάκι στο «Ρωτήστε το Γέροντα». Σας ευχαριστώ που μας ακούσατε. Ανεβάστε και αυτό στο Facebook και γίνετε όσοι θέλετε συνδρομητές στο κανάλι μας. Εκεί που γράφει εγγραφή, πατήστε
και το καμπανάκι για να εγγραφείτε και να είστε μέλη. Και μην ξεχάσετε να λάβετε μέρος στο μεγάλο διαγωνισμό μας που κρατάει 15 περίπου μέρες. Να είστε καλά, χαίρετε αδελφοί μου, και πάντοτε να είστε χαρούμενοι. Καλή σας ημέρα.